Κοντογούρους να φυλάξει. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Ναι, καλά. Να φυλάξει εδώ. Θα βγάλουμε ένα κοντογούρι. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ήταν μια κανονική ηλιόλουστη μέρα για μένα. Δεν περίμενα τίποτα, ήμουνα στο σπίτι μου, έκανα ό,τι έκανα πάντα. Φωτιά. Δεν ήξερα. Έμαθα. Μετά συνέχισε. Φοβόμουν για το χωριό μου. Τι θα που γίνει. Θα καεί το σπίτι μου. Πού θα ζήσω μετά. Όταν πήγαινα με την οικογένειά μου τις πρωτομαγιές για να παίξουμε, πίστευα ότι ήταν κάτι που θα το έχω για όλη μου τη ζωή. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα καιγόταν. Η γιαγιά μου μένει στη Γιαννούλη, σε ένα χωριό που κι αυτό κινδύνευσε να καεί πάνω από το σουφλί. Ουσιαστικά η φωτιά είχε περικυκλώσει το χωριό ολόκληρο και δεν υπήρχε ρεύμα, δεν μπορούσαμε να πάρουμε τηλέφωνο για να μάθουμε τι γίνεται και γι' αυτό είχα φοβηθεί πιο πολύ, γιατί Ο πατέρας μου ήταν στη φωτιά συνεχώς, είναι πυροσβέστης και το βίωσα πάρα πολύ έντονα όλο αυτό. Έλειπε 3 μέρες από το σπίτι, 4 και γυρνούσε, ας πούμε, ήταν μαύρος. Έκανε ένα μπάνιο, κοιμότανε 2 ώρες και ξανά έφευγε. Όλα καμένα. θυμός, πάρα πολύ θυμός, φόβος, στεναχώρια, λύπη, όλα αυτά. Θυμάμαι καθόμουν στο σπίτι μου και έβλεπα από το μπαλκόνι τη φωτιά να ανοίγεται έτσι και ο καπνός σαν ένα τεράστιο μανιτάρι και μέσα σε 5 λεπτά να βλέπω να μεγαλώνει όλο και να μεγαλώνει αυτό το πράγμα και να γίνεται μια πραγματική απειλή. Ευτυχώς δεν είχαμε θύματα. Τι θα πει ευτυχώς δεν είχαμε θύματα, είχαμε 20 άτομα. Ήταν ολοδαποί. Και αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν ήταν ψυχές. Ήταν ψυχές οι οποίες κάηκαν, βασανίστηκαν. Δεν δόθηκε βάση σε αυτό. Πιστεύω πως είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Θυμάμαι εκείνη τη μέρα της φωτιάς, πες να ήταν η χειρότερη μέρα. Ήμουνα διακοπές στην Καβάλα και όταν γυρίσαμε είδαμε όλο τον ουρανό να είναι γκρι και κόκκινος από τη φωτιά και ήταν πραγματικά μια τραγική κατάσταση.
10-15, 20-25, 30-35, 40-45, 50-55, 60-65, 70-75, 80-85, 90-95, 100. Στου και βγαίνω! Είναι λογικό κάποιος να έχει το συναίσθημα του φόβου όταν σου λένε ότι σε ένα χωριό που εσύ μεγάλωσες 13 χρόνια να πρέπει να το αφήσεις εξαιτίας μιας φωτιάς. Ο τόπος μας. Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Εμείς είχαμε να περηφανευτούμε εντός εισαγωγικών για το δάσος μας. Στο παρατηρητήριο της Δαδιάς, πριν τη φωτιά, ήταν όλα πράσινα. Ήταν όλα γεμάτα ζωή. Ενώ μετά τη φωτιά έχουν γίνει όλα μαύρα και δεν ακούγεται κανένα που να κελαϊδάει. Είναι χωρίς ζωή πλέον το δάσος. Θέλω να μάθω τι θα γίνει. Ακούστε μας! Γιατί μας εγκαταλείψατε! Ακούστε μας! Ακούστε μας! Ήταν ένας εφιάλτης, άραγε! Θέλω να ξαναγυρίσουν τα ζώα. Ένιωθα ότι εκεί πέρα ζω. Εκεί πέρα μεγάλωσα. Εκεί πέρα έπαιζα με τους φίλους μου, με τα αδέρφια μου. Όταν έστησε η φωτιά, όταν αντίκρισαν όλο αυτό το χάος, μαύρισε η ψυχή μου. Έρχεται μήνυμα για την πιθανή εκένωση του σουφλίου. Και στην Κορνοφολιά η φωτιά που ήταν πολύ κοντά στο σπίτι ενός φίλου μου, τρόμαξα πάρα πολύ, γιατί νόμιζα ότι κάτι θα πάθουμε, νόμιζα ότι θα τελειώσουν όλα. Φυσικά το μαντρί μας που έχουμε εκεί κάηκε και είναι πολύ κοντά στο χωριό. Βλέπαμε όλες αυτές τις φωτιές γύρω από εκεί. Εμείς ήμασταν εδώ πάνω από το σουφλί για να μπορέσουμε να πάμε να πάρουμε τη γιαγιά μου από εκεί, το θείο μου, για να μην, αν καεί το χωριό, να... Κλείνω τα μάτια μου. Παίρνω μια βαθιά ανάσα. Εισπνέω τον καθαρό αέρα.
το οξυγόνο. Ως φρένω με το μεθυστικό άρωμα των λουλουδιών. Ακούω τα πουλιά να κελαηδούν, τις μέλισσες να περιμένουν με ανυπομονησία τον ερχομό της γλυκιάς άνοιξης. Φαντάζομαι την καταπράσινη θέα, τα διασκορπισμένα μικρά σπιτάκια, το ποταμάκι με το δροσερό γάργαρο νερό. Παύω να ονειρεύομαι. Μετά από αυτή την πυρκαγιά, έχω φόβους για το μέλλον. Φοβάμαι ότι μπορεί να ξανακαεί. Με ανησυχεί τι θα γίνει. Είναι σαν να είναι γυμνά τα βουνά. Δεν μας γεμίζει την ψυχή αυτό το πράγμα, δεν μας ψυχοπλακώνει. Φοβάμαι ότι ίσως το δάσος δεν θα μπορέσει να ξαναγεννηθεί. Υπάρχει επιστροφή, αρκεί εμείς να το πιστέψουμε. Εμείς πρέπει να έχουμε ελπίδα. Εμείς πρέπει να φτιάξουμε το μέλλον. Εμείς είμαστε η ελπίδα του δάσους και εμείς πρέπει να το βοηθήσουμε ώστε να μην ξανακαεί. Θέλω με όλη μου την ψυχή να ανακάμψει το δάσος. Θέλω να βλέπω, δηλαδή, αυτές τις ιστορίες που μου αφηγούνταν η γιαγιά μου και ο παππούς μου. Ο παππούς μου που είχε μεγαλώσει μέσα στο δάσος. Θέλω να το ζήσω κι εγώ αυτό το συναίσθημα. Θέλω και ευελπιστώ να γίνουν τα πράγματα όπως ήταν παλιά και καλύτερα. Θέλω να ξαναδώ τα πουλιά να κελαηδάνε στα δέντρα, να πετάνε πάνω από ένα πράσινο τοπίο. Θέλω να μπορώ να πηγαίνω εκεί με την οικογένειά μου, με τους φίλους μου και να μην βλέπουμε μία εικόνα μαύρη. Δεν ξέρω. Είναι τόσο άσχημα αυτά όλα. Δεν μπορείς να κάνεις και τίποτα, γιατί είσαι ένα παιδί μου. Άμα μπορούσα να το διορθώσω όλο αυτό το πράγμα, θα το έκανα. Όταν ήταν πράσινο το δάσος, ήταν σαν να μας έλεγε καλημέρα. Ενώ τώρα είναι σαν να έσβησε. Θέλω να ξαναπάω στο παρατηρητήριο και να τα δω όλα πράσινα με γεμάτα ζωή. Φυσικά υπάρχει αυτή η ελπίδα, γιατί βλέπεις φυντάνια να βγαίνουν, άλλα λουλούδια να ανθίζουν και μέσα σε αυτό το μαύρο υπάρχει και το πράσινο, το οποίο βγαίνει σιγά σιγά. Και αυτό είναι η ελπίδα μας, όπου λέμε ότι θα ξανααναγεννηθεί το δάσος και θα ξαναεπιστρέψει αυτό το πράσινο που μας γέμισε από χαρά όλη μας την ψυχή. Στην αυλή μόρτζανεμ κι Παρίσι στο μπαχτσέ μου, κι Παρίσι στο μπαχτσέ μόρτζαν, το ποτίζω μαύρο δάκρυ. Μαύρο δάκρυτζανεμ το φαρμάκο σαν το δέντρο, το φαρμάκο σαν το δέντρο τζανεμ και πέσαν τα φύλλα κάτω.